Παρακαλείται ο πρόεδρος της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Αστυνομικών Υπαλλήλων, κύριος Γερακαράκος Γρηγόριος, να απευθύνει ένα χαιρετισμό. Σεβασμιότατα, Υπουργέ, κύριοι βουλευτές, κύριε Περιφερειάρχα, κύριε Δήμαρχε, αξιότιμοι κύριοι προσκεκλημένοι της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας, λιμενικών, συναδέλφοι σας, συνάδελφοι, φίλες και φίλοι. Κατά πρώτον, θα ήθελα να ευχαριστήσω το Προεδρείο της Ομοσπονδίας σας για την τιμή που μου κάνει. Γιατί είναι τιμή το ότι είμαι δίπλα σε συνάδελφούς μου, οι οποίοι τους αξίζουν όχι ένα συγχαρητήρια, σκέτο, τους αξίζει και αυτά που οριοθετεί το Σύνταγμα στα σχετικά του άρθρα. Που μέχρι σήμερα καμία πολιτεία δεν τα έχει δει. Και είπε ο πρόεδρος της Ένωσης, βάλτε πλάτη. Εμείς στην ΠΟΑΣΗ, ξέρετε, έχουμε αναθεωρήσει πλέον τα πάντα. Και πάμε και σε αυτό, στο βάλτε πλάτη. Διότι είναι άλοθη της πολιτικής εξουσίας εδώ και χρόνια. Η αγάπη μας προς το λειτουργήμα που κάνουμε, προς τον απλό πολίτη, είναι άλοθη. Γι' αυτό βλέπετε ότι οι αγώνες αλλάζουν μορφή. Τελειώσαμε με τις πορείες. Και θα αλλάξουν και στις επόμενες ημέρες. Διότι καλώς είναι τα πάντα λεγόμενα σε ένα βήμα, αλλά εγώ προχτές στη Βουλή στο Ασφαλιστικό δεν άκουσα κανένα πολιτικό κόμμα μία λέξη για τους ενστόλους. Μία λέξη. Ένα μπράβο. Δείξαμε από την αρχή ότι συγκρατήσαμε όσο μπορούσαμε με τις δικές μας δυνάμεις, εμείς οι έστολοι, τα χρόνια. Τα χρόνια υπηρεσίας για να μπορείς να πάρεις όχι αξιοπρεπή σύνταξη, δεν υπάρχει. Οι δικτές σας αναφέρω τι αναγράφει η δεύτερη και σκληρότερη απόφαση κατά του πολιτικού συστήματος, αυτού που νομοθέτησε και αυτού που θα νομοθετήσει για τους εστόλους. Με τα χρόνια. Και θα παρακαλέσω, κύριε Υπουργέ, επειδή δεν κατεβάζετε κάποιο νομοσχέδιο, μπορείτε να γράψετε κάτι στους ενιαίους κανόνες, τα έτη ασφάλειας των ενστόλων και του στρατού, θα παρακαλέσω να μην επέμβει κανένας, όπως και είναι και της κυβέρνησης. Ότι στους ενιαίους κανόνες δεν επεμβαίνουμε. Τόσα χρόνια που παλεύαμε και τώρα παλέψαμε σε ένα τεράστιο ζήτημα για την πατρίδα μας και για την κυβέρνηση και για το πολιτικό σύστημα. Αλλά εμείς έχουμε φτιαχτεί για το φτωχό πολίτη. Αυτός μας έχει ανάγκη. Και όταν φτιάχτηκαν οι θεσμοί, αστυνομία, λιμενικό, πυροσβεστική, φτιάχτηκαν για τον φτωχό. Δεν φτιάχτηκαν για συνοδείες. Όμως κανένας σε αυτόν τον αγώνα δεν τον είχαμε δίπλα μας εδώ και χρόνια. Όπως και σήμερα δεν τον έχουμε δίπλα. Πού είναι η υλικοτεχνική υποδομή? Πού είναι το κράτος δίπλα στο λιμενικό που κάθεται πόσες ώρες σε ένα χαλασμένο φουσκωτό και βλέπει τα θύματα αυτής της τραγωδίας που συντελείται στην Ελλάδα? Πού είναι η Ευρώπη της αλληλεγγύης? Να μου θυμίζει ένα χρηματοπιστητικό πλέον, μια τράπεζα τεράστια που ενδιαφέρεται μόνο για τα χρήματα. Ήδη εσείς όλοι, ποιους ξέρετε? Αυτούς που είναι μέσα στα χρήματα. Άλλους ηγέτες που υπάρχουν στην Ελλάδα, στην Ευρώπη, συγγνώμη, που να μην τους γνωρίζετε. Παρ' όλα αυτά η χώρα μας έδειξε γιατί λεγόμαστε Ελλάδα.
Ποιοι είμαστε, ότι ακόμα και στις δύσκολες ώρες που περνάει η χώρα μας, εμείς και σε αυτή την τραγωδία είμαστε δίπλα σαν άνθρωπος προς άνθρωπο. Παρ' όλα αυτά, το πολιτικό σύστημα, οι κυβερνήσεις, ούτε αυτό. Το Υπουργείο Εργασίας λέει, δεν διαφέρεται κύριε, στον ενιαίο φορέα. Προχτές. Στον ενιαίο φορέα. Και τελευταία στιγμή προσπάθησε και διόρθωσε μετά από την πίεση τη δικιά μας, από τους αγώνες μας, το να σκοτωθεί σε μια ώρα υπηρεσία, δεν πρέπει να πεθάνει η γυναίκα σου και τα παιδιά σου από πείνα. Ποια πλάτη. Και ότι ο φορτηγαζής είναι το ίδιο με εμάς στον κίνδυνο. Που εμείς έχουμε φτιαχτεί κατά της εγκληματικότητας, δηλαδή κυνηγάμε τον κίνδυνο. Και πήγαμε στον ενιαίο φορέα. Φυσικά θα έχει την ίδια στήριξη όπως είχε και η νόμη του μισθολογίου. Είναι σίγουρο τώρα με αυτή την απόφαση που βγήκε προχτές, χτες μάλλον. Είναι σίγουρο, το αναφέρει μέσα. Στην ουσία δείχνει ότι πλέον όλοι κινούνται αντισυνταγματικά κατά τον εστόλο. Αυτό δείχνει, τα λέω εγώ. Η απόφαση δείχνει. Και μην βγάλετε τα κομπιουτεράκια, συνάδελφοί μου, να δείτε τι θα πάρετε. Κοιτάξτε πώς αναφέρει αυτή η απόφαση το επάγγελμά μας, το λειτουργήμά μας. Ούτε εμείς δεν θα μπορούσαμε με τόση περηφάνεια να το αναφέρουμε. Άρα κατεδαφίζεται το μισθολόγιο της προηγούμενης κυβέρνησης. Και απαιτεί άμεσα το 50%. Και το χειρότερο μισθολόγιο που μπορεί να φτιαχτεί για τους ενστόλους, λέει, είναι του 2012. Οτιδήποτε άλλο έχει περικοπή κάρτων, είναι άκυρο βάση συντάγματος. Πρέπει να είναι από εκεί και πάνω. Επικίνδυνο. Εγώ πάντως σε όλα τα κόμματα που έχουν περάσει από κυβερνήσεις, έχω πει την απλή ερώτηση. Γιατί μου δίνετε το όπλο? Αν το επάγγελμά μου δεν είναι επικίνδυνο, γιατί έχω το όπλο? Να σας απαντήσω. Μία ερώτηση είναι. Εάν εμείς δεν δικαιούμεθα να έχουμε το όπλο, το επικίνδυνο, γιατί μας δίνει το όπλο? Είναι πρωτίστως ανάγκη, σας το είχα πει, Πρόεδρε. Καταστάσεις όμως τα στρώχνουν. Συνομοσπονδία. Συνομοσπονδία για να βρει το δάσκαλό του το πολιτικό σύστημα. Κύριε Υπουργέ, εμείς είμαστε περιώτες. Έχουμε γνωριστεί. Μην χάσετε ποτέ την ταυτότητά σας. Και η ταυτότητά σας είναι ο Δρίτσας που τον έβλεπα στον δρόμο του Πειραιά, Ιερών Πολυτεχνείου, χέρι-χέρι με άλλους να κάνουν πορεία. Αυτά όλα είναι μικρόκοσμος. Και εγώ πρόεδρος του ΠΟΑΣΥ και εσείς υπουργός. Αναλογιστείτε όμως τις υπογραφές που βάζετε εσείς. Διότι εσείς είστε η κεντρική εξουσία. Που αυτές οι υπογραφές μπορεί να θρηνήσουμε θύματα ακόμα και μέσα στην οικογένειά μας. Αυτά τα έχω πει και στον δικό μου υπουργό, τον κύριο Τόσκα. Προσέχτε τις νομοθετήσεις πάνω στους εστόλους. Και κλείνοντας, γιατί ήδη μακρηγόρησα και δεν ήταν σκοπός με αυτός, εγώ θα ζητήσω και από τη φυσική εξουσία. Ήδη τα είπαμε προχτές σε ένα πολύ ωραίο meeting πάνω στο Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη. Η φυσική εξουσία δεν έχει κανένα δικαίωμα να κάνει τον πρόεδρο Ομοσπονδίας. Ο αρχηγός και ο υπαρχηγός και οι στρατηγοί δεν έχουν κανένα δικαίωμα να κάνουν και να παίρνουν θέσεις για θέματα
που άμεσα αφορούν τους εργαζόμενους στα σώματα ασφαλείας. Γιατί ακούγονται κάτι meeting για μισθολόγια, για κάτι εργασιακά. Όμως όταν τους ζητήσαμε όλες οι ομοσπονδίες να πάρουν θέση, δεν βγήκε κανένας αρχηγός να πάρει θέση για το ασφαλιστικό. Άρα γιατί ο αρχηγός δεν είναι ο πατέρας μας, του Ελληνικού Σώματος, του στρατού, της αστυνομίας, του λιμενικού. Στην άσχημη στιγμή για το παιδί του δεν πρέπει να πάρει θέση. Ή θα πηγαίνουν σε meeting κρυφά για να σχεδιάζουν μισθολόγια. Αλλιώς τότε θα χάσουμε τους ρόλους μας. Εμείς έχουμε σεβαστεί, στα επιχειρησιακά δεν μπαίνουμε. Είμαστε συνδικαλιστές. Εγώ και αλλήμον, κύριε Υπουργέ. Όσο αφορά την πολιτική ηγεσία, Υπουργέ, σας γνωρίζω πολύ καλά. Ζητάω και από εσάς και από τον συναρμόδιος υπουργός, τον Υπουργό της Προστασίας του Πολίτη, τον Υπουργό του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας. Θα βγείτε και θα μας προστατεύσετε. Για το μισθολόγιο που έχουν σχεδιάσει οι δανειστές, θα βγείτε και θα μας προστατεύσετε. Είναι ιερή υποχρέωσή σας. Είστε προϊστάμενος στον εγκρό και την απόφαση του λιμενικού. Και εμείς θα είμαστε δίπλα σας, όχι αυτό. Αλλά αυτός είναι ο ρόλος μας πάνω απ' όλα. Καλές εργασίες. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.